εξαιρετικού ενδιαφέροντος. Η συνέντευξη της εβδομάδας, η εκπομπή δική μου εδώ στην ΠΑΕΛΟ. Σήμερα είμαι ιδιαίτερα χαρούμενος γιατί έχω την τιμή και τη χαρά να φιλοξενώ έναν πολύ σημαντικό άνθρωπο του κλάδου μας, ο οποίος δεν χρειάζεται και ιδιαίτερες συστάσεις. Είναι ο κύριος Απόστολος Αλονιάτης. Καλησπέρα σας κύριε Απόστολε. Καλησπέρα Είναι σε όλους. ιδιαίτερα τιμητικό και σας ευχαριστώ θερμά που είστε σήμερα μαζί μου εδώ πέρα. Εγώ Να ευχαριστώ κάνω και εγώ. μια σύντομη έτσι παρουσίαση. Ο κύριος Αλονιάτης είναι παλιά καραβάνα στο επάγγελμα, από το 1979 μάχημος λογιστής φοροτεχνικός. Όλοι έχουμε διαβάσει την αρθρογραφία του και τον συμβουλευόμαστε ανά πάσα στιγμή, και βέβαια και με την ιδιότητά του ως συγγραφέας φορολογικών συγγραμμάτων. Όλοι έχουμε σηκώσει το τηλέφωνο όταν έχουμε μια απορία και ζητάμε την άποψή του. Είναι γνωστό αυτό στους ανθρώπους του κλάδου μας. Ε, Λογιστής φοροτεχνικός αλφα τάξης, και τα υπόλοιπα δεν χρειάζεται ιδιαίτερες συστάσεις, θα μας τα πει ο ίδιος. Κύριε Απόστολε, καλησπέρα. Καλησπέρα και πάλι. Ευχαριστώ θερμά. Και εγώ ευχαριστώ για την πρόσκληση και να είστε καλά. Και μακάρι να είμαστε καλά και να συναντιόμαστε και διαζώσεις, αλλά και τώρα εδώ στην παρούσα φάση διαδικτυακά. Μας παρακολουθούν οι συνάδελφοι και θα ήθελα να ξεκινήσουμε, κύριε Απόστολε. Θα σας κάνω, νομίζω η πρώτη ερώτηση είναι η πιο κομβική. Έχω διαλέξει έτσι κάποιες ερωτήσεις που είναι αντιπροσωπευτικές, γιατί θα ήθελα να ακούσω την προσέγγιση και την άποψή σας. Πώς βλέπετε με τη δική σας τη ματιά εσείς το ρόλο του λογιστικού επαγγέλματος στο παρόν, στην παρούσα φάση, και πώς βλέπετε να διαμορφώνονται οι τάσεις και οι εξελίξεις στο μέλλον? Νομίζω αυτό ενδιαφέρει όλους τους συναδέλφους να ακούσουν τη γνώμη σας. Ευχαριστώ. Κοίταξε, Δάσο, τα πράγματα είναι πάρα πολύ απλά. Έτσι. Κατά πρώτον πρέπει να δούμε τις ανάγκες που υπάρχουν σήμερα. Οι ανάγκες λοιπόν που υπάρχουν σήμερα είναι για έναν λογιστή φοροτεχνικό, ο οποίος θα είναι σύμβουλος στις επιχειρήσεις και δεν θα είναι απλώς καταστοιχογράφος. Πριν από αρκετά χρόνια η ΠΟΦΕ είχε διοργανώσει ένα συνέδριο με την Ευρωπαϊκή Ένωση Φοροτεχνών. Ο εκπρόσωπος της Ένωσης εκεί έκανε μια κουβέντα και είπε ότι εμείς είμαστε φοροτεχνικοί, και φοροτεχνικοί σημαίνει ότι είμαστε και οικονομολόγοι και δικηγόροι. Εσείς εδώ με το φορολογικό σύστημα που υπάρχει σήμερα, ήταν με τον 2238, Ναι. είσαστε απλοί καταστοιχογράφοι. Είσαστε bookkeeper, όπως μας είπε. Όπως λέγεται στην κάθε ομιλουμένη, ναι. Ναι, αυτό λοιπόν είναι που πρέπει να αλλάξει, και πρέπει να αλλάξει και επίσης θα πρέπει να υπάρχει σεβασμός σε όλες τις βαθμίδες εκπαίδευσης. Για μένα ναι, έτσι, λογιστής, αυτός που μπορεί να μπει στη φωτιά με το που θα βγει από τη σχολή που σπουδάζει, είναι οι συνάδελφοι των ΤΕΗ. Βέβαια τώρα δεν υπάρχουν πια, αλλά το λέω γιατί θέλω μετά να αναφερθώ στο ρόλο του οικονομικού επιμελητηρίου, που για μένα Βεβαίως. πρέπει να αλλάξει. Λοιπόν, Βεβαίως, και έχει υποθεί και και από την πλευρά της ΠΑΕΛΟ αυτό, διαστόματος του κυρίου Μπέλεση, ότι οι πτυχιούχοι των ΤΕΗ, η άποψή του ήταν πριν τις εκλογές στο Οικονομικό Επιμελητήριο ότι πρέπει να συμμετέχουν και στο Οικονομικό Επιμελητήριο. Νομίζω το γνωρίζετε, έτσι. Είναι μια άποψη η οποία δεν είναι και ευρέως διαδεδομένη βέβαια στον κλάδο μας, αλλά νομίζω ότι έχει βάση. Ούτως ή άλλως τώρα τα ΤΕΗ ονομάζονται ΑΤΕΗ, έτσι, δηλαδή προσομοιάζουν και με ονομάζονται τα... ΑΤΕΗ και έχουν γίνει όλα αυτή τη στιγμή πανεπιστήμια. Όλα. Δηλαδή το ΤΕΗ της Κοζάνης έχει γίνει Πανεπιστήμιο Δυτικής Μακεδονίας. Τα ΑΤΕΗ Αθήνας Πειραιά έχουν ενσωματωθεί στο Πανεπιστήμιο Δυτικής Αττικής. Το θέμα της όλης υπόθεσης είναι ότι εγώ, ας πούμε, δεν προοριζόμουν για λογιστής. Είχα άλλα στο μυαλό μου όταν Ναι, σπούδαζα στη βιομηχανική του Πειραιά, στη μεγάλη του γέννη σχολή, όπως τη λέγαμε. Λοιπόν, ιστορική σχολή, ιστορική. έτσι ακριβώς. Λοιπόν,
Είμαστε βέβαια πολύ κοντύτερα οι απόφοιτοι της βιομηχανικής του Πειραιά και της βιομηχανικής της Θεσσαλονίκης στη λογιστική, γιατί κάναμε λογιστική όλα τα χρόνια, Ναι, από ότι ήταν το οικονομικό της νομικής, Αθήνα και Θεσσαλονίκη, και το οικονομικό τμήμα των σχολών μας. Και βέβαια και το Πάντιο. Αυτό σημαίνει όμως ότι θα πρέπει να σεβόμαστε τις σπουδές μας. ναι, Πρώτον, πρέπει να σεβόμαστε όλες τις βαθμίδες, γιατί όπως επαναλαμβάνω, οι συνάδελφοι λογιστές είναι οι συνάδελφοι που βγήκαν από το ΤΕΙ, διότι αυτοί μπορούσαν να μπουν μέσα στο γραφείο, στην εταιρεία και να βγάλουν ΦΠΑ που εγώ δεν μπορούσα. Δηλαδή μέχρι να το... Καλά, εγώ δεν είχα και ΦΠΑ τότε, είχα φοροκύκλο εργασιών. φόρου κύκλο Αλλά μέχρι να εργασιών. το μάθω, έτσι. Ενώ ο συνάδελφος που έγινε από τα ΚΤΕ τότε και τα ΤΕΙ το ήξερε. Ναι, Άρα λοιπόν όλοι αυτοί αποτελούν τη μάζα των συναδέλφων. Σήμερα όμως το επάγγελμα έχει αλλάξει. Το επάγγελμα είναι περισσότερο συμβουλευτικό παρά καταφορητικό. Και βεβαίως και τώρα με τα My Data και την ηλεκτρονική αποστολή αυτό θα αλλάξει, γιατί όλα θα ανεβαίνουν πάνω. Χρειάζεται ο λογιστής και πρέπει να απαντήσουμε σε όλους αυτούς που λένε ότι με τα My Data τελείωσε ο ρόλος του λογιστή. Ο ρόλος του λογιστή είναι να ελέγχει, δεν είναι να καταφορεί. κάνετε ένα ωραίο πρόλογο τώρα, θα σας ρωτήσω για τα My Data, είναι το Έτσι. μόνο σίγουρο. Να ρωτήσω κάτι σαν σκέλος σε αυτό που ρώτησα τώρα με το ρόλο του λογιστή. Είπατε τη λέξη σύμβουλος. Διαστόματος στη ΣΑΔΕ, σε μια εκδήλωση της ΠΑΕΛΟ, ο κύριος διοικητής αναφέρθηκε συγκεκριμένα σε αυτό το θέμα και προσδιορίσε το ρόλο του λογιστή ως συμβούλου. Πιστεύετε ότι, κύριε Απόστολε, ότι η διοίκηση όντως θέλει να μετασχηματιστεί ο λογιστής, ο σύγχρονος λογιστής ως σύμβουλος της επιχείρησης? Ποια είναι η άποψή σας πάνω σε αυτό, επειδή έχει σχέση με το πρώτο ερώτημα που έκανα? Εγώ θεωρώ ότι αν ήθελε κάτι τέτοιο θα άκουγε και τους συμβούλους, τους άμυστους υπαλλήλους. Κάτι που δεν μας ακούει. Δεν Και όχι γίνεται, μόνο λέτε. δεν μας ακούει, Τάσο, Ναι, δεν μας διευκολύνει κιόλας. Γιατί? Γιατί ό,τι γίνεται το τραβάμε εμείς. Και τι θέλω να πω. Εμείς τα ακούσαμε γιατί δεν αλλάξαμε τις τιμές στις μηχανές με την αλλαγή του ΦΠΑ. ναι, Εμείς τα ακούσαμε γιατί δεν είχαμε το καινούριο έντυπο για το περιβαλλοντικό τέλος που μπήκε για την κλιματική αλλαγή. Η ευθύνη όμως ποια είναι? Δεν μπορεί να μου βγάζεις μία εγκύκλιο που να λέει 28 Δεκάτου ή 31 Δεκάτου και ουσιαστικά να μου τις δίνεις 5 του μήνα και να θέλεις εγώ να την εφαρμόσω από 1η Πρώτου που είναι η εφαρμοστική ημερομηνία. είναι απολύτως σωστό αυτό που λέτε. Αυτός ο ετεροχρονισμός, όλες οι οδηγίες πρέπει να βγαίνουν εκ των προτέρων, όχι εκ των υστέρων. Είναι δεδομένο αυτό. Έχουμε φτάσει 20 του μήνα, 18 πόσο έχουμε σήμερα. Λοιπόν, υποτίθεται ότι το 2023 θα ψηφιστεί με τον καινούριο νόμο. Θα φορολογηθεί με τον καινούριο νόμο. Πού Ναι. είναι οι εφαρμοστικές? Πώς θα το κάνουμε? Σκοτάδι. Εδώ δεν μπορούμε να Ρω- απαντήσουμε στους πελάτες Έτσι. όταν Ακριβώς. είναι μια Αυτό, σύνθετη αυτό είναι το περίπτωση. θέμα. Ναι, Άρα λοιπόν δεν με θέλει σύμβουλο, με θέλει να μαζεύω τα λεφτά. Και δεν με σέβεται. μάλιστα. Οπότε Πρέπει να πρέπει με ακούει, να το πρέπει εννοεί η να, διοίκηση για να γίνει αυτό. πρέπει να μου δίνει τη δυνατότητα να μπορώ και εγώ να δουλέψω. Όχι ότι δεν έχουν περάσει άνθρωποι ή μέσα υπάλληλοι δεν είναι αυτοί οι οποίοι βοηθάνε και προσπαθούν και αυτοί να βοηθήσουν τον λογιστή και τις επιχειρήσεις. Γιατί δεν βοηθάνε εμένα, ναι. Βοηθάνε τις επιχειρήσεις. Ουσιαστικά το Ναι. επιχειρήν βοηθάνε. Σωστό. Όταν ο αλογιστής του δεν μπορεί να απαντήσει εάν η ζημιά που είχε πέρυσι θα εκπέσει φέτος ή όχι. Εντάξει. Και θες να σου πω και το άλλο, επειδή έχει γίνει και πολύ... Όταν το ίδιο το Υπουργείο δίνει λάθος κατευθύνσεις, και θα σου πω δύο, τώρα ξεφύγαμε από την ερώτηση που Όχι, θέλω να όχι, όχι, είναι έτσι, ενδιαφέροντα όλα αυτά λοιπόν, που λέμε. τι λέει ο νόμος? Ο νόμος λέει ότι
όταν θα κάνουμε τον υπολογισμό με τα χρόνια, στην προηγούμενη βαθμίδα ανεβάζουμε με 10% και υπολογίζουμε την καινούργια βαθμίδα. Το παράδειγμα που έβγαλε το Υπουργείο Ναι, έχει βάλει 1920 σε όλα. Δεν είναι ναι, έτσι η ερμηνεία. Αυτό μας βολεύει εμάς ναι. και τις εταιρείες. Αλλά πρέπει να λέμε και ποιο είναι το πραγματικό στοιχείο. Απ' την άλλη μεριά δεν μπορείς να μου βγάλεις υπεράσπιση του νόμου και να μου λες τις 12 ερωτήσεις απαντήσεις ότι λένε γιατί δεν μαζεύουν αποδείξεις. Εμείς μαζεύουμε αποδείξεις οι οποίες οι μισθωτοί και οι συνταξιούχοι πρέπει να έχουν αποδείξεις για να υποστηρίξουν το αφορολόγητο, κάτι που έχει καταργηθεί με τον 46-46 του 2019 από 1η του 2020. Λοιπόν, μένει ιστορία αυτή η έκφραση. Σωστά. Ναι, είναι Δηλαδή, πιο πολύ πραγματικά, σύγχυση δημιουργούν όλα αυτά παρά ξεδιαλύνουν τις καταστάσεις. αυτό είπε τη σωστή λέξη, σύγχυση. Και έρχεται μετά ο άλλος να σε ρωτήσει και εσύ πρέπει να λύσεις τα νήματα της κατσικούλας. Δεν γίνεται όμως έτσι. Δεν μπορείς να δουλέψεις έτσι και δεν μπορείς να ασχοληθείς με το να είσαι σύμβουλος της επιχείρησης. Γιατί αυτό χρειάζεται, να είσαι σύμβουλος της επιχείρησης και όχι απλώς να περνάς τα τιμολόγια. Αλλά να μας λύσουν και λίγο τα χέρια, δηλαδή να μας διευκολύνουν και να μην το κάνουν το πράγμα πιο σύνθετο. Αυτό το έχουμε τονίσει και εμείς και σαν επιστημονική ένωση στους αρμόδιους φορείς. Δεν νομίζω ότι υπάρχει κάποιος που διαφωνεί πάνω σε αυτό. Το θέμα είναι ότι όλοι οι αρμόδιοι συμφωνούν, αλλά στην πράξη όμως το θέμα είναι τι συμβαίνει και στην πράξη. Έτσι. Δηλαδή θεωρητικά μπορεί να λέει ο καθένας ό,τι θέλει. Δεν είναι δύσκολο. Δηλώσεις. Ναι, ναι. Τώρα, Μέχρι πριν από μερικά χρόνια, 31 του μήνα, είχαμε όλα τα έντυπα. σωστό. Πέρυσι είχαμε 31 Πέμπτου, τα έντυπα και άνοιξε και το σύστημα παράλληλα. Φέτος που έχει αλλάξει το φορολογικό σύστημα, τι θα έχουμε. Πότε θα τα έχουμε αυτά. Άρα όλα αυτά τα πράγματα, γιατί πρέπει να προετοιμαστεί κάποιος. Δεν πρέπει να έχει ερωτήματα για να μπορέσει να δώσει. Άρα ο ρόλος του λογιστή πρέπει να αλλάξει, καλός ή κακός, έτσι. Και από την άλλη μεριά πρέπει και το Υπουργείο να μπει σε αυτή τη λογική. Δεν μπορεί να μη σε διευκολύνει το Υπουργείο. Χρόνια λέμε ότι ψηφίστηκε ο νόμος. Πρέπει στη Βουλή να πάνε και ερμηνευτικές. Εγώ είμαι από το 79, 20 Ιουνίου του 79 στο Όλοι οι ΕΠΑΚ. συνάδελφοι, κύριε Απόστολες, είστε παλιός, έχουν αυτή την απορία με ένα γιατί. Δηλαδή, γιατί δεν γίνεται το αυτονόητο. Όλοι οι συνάδελφοι αυτό αναρωτιόμαστε. Δεν ξέρω εσείς τι συμπέρασμα έχετε βγάλει μετά από τόσα χρόνια εμπειρίας. Γιατί δεν μας Λοιπόν, να ακούνε. σου πω τι Μήπως δεν τους συμπέρασμα. μεταφέρουμε σωστά τα προβλήματα. Μήπως δεν το επικοινωνεί ο κλάδος σωστά. Τώρα πάω και σε μια επόμενη, αλλά τώρα θα το αλληλοσυνδέσουμε για να κάνουμε κουβέντα. Να σου πω για να καταλάβεις. Έτσι, γιατί έχουμε και αυτή την πλευρά. Το 2020, εμείς βγάζουμε με το Χάρη Τζοχαντάρη ένα βιβλίο που λεγόταν δηλώσεις και τώρα λέγεται φόροι και είναι η συμπλήρωση φορολογικών δηλώσεων. Το βγάζουμε 20 χρόνια τώρα. Λοιπόν, μια φορά καθίσαμε, πήραμε το ψηφιστέν νομοσχέδιο, τότε που μπήκαν τα πρώτα τεκμήρια με τους γιατρούς, με το βάθος, το μήκος, το πλάτος και τα λοιπά. Τι νούμερο παπούτσι φοράς και δεν συμμαζεύεται. Λοιπόν, παίρνουμε το ψηφιστέν από τη Βουλή, τότε δεν υπήρχε και ίντερνετ και τα λοιπά, πήγαινες και το έπαιρνες, έτσι. Το οποίο μας διευκολύνει λίγο τώρα η τεχνολογία. Με τις διορθώσεις επάνω και τα λοιπά. Ναι. Και καθίσαμε να βγάλουμε το βιβλίο για να το έχουν οι συνάδελφοι πιο πριν, για να μπορέσουν να δουλέψουν, να το διαβάσουν και να δουλέψουν. Μας παίρνει κατά το Μάρτι έξαλλος ένας συνάδελφος. Τι είναι αυτά και τι λέτε και δεν συμμαζεύετε. Λέμε τι έγινε. Είναι λάθος το βιβλίο σας. Λέμε γιατί είναι λάθος το βιβλίο. Για τον απλούστατο λόγο ότι εδώ λέτε μία φράση που λέει ότι γιατροί
γιατροί, κόμμα, πλην κλινικών ειδικοτήτων, κόμμα, με εισόδηματα πάνω από 40.000 φορολογούνται με λογιστικό τρόπο. Μάλιστα. Λέμε ναι. Λέει, στο νόμο που δημοσιεύτηκε δεν υπάρχει κόμμα πλην κλινικών ειδικοτήτων. Και Ναι. πάμε στο ΦΕΚ, ενώ εμείς είχαμε το χαρτί. Έτσι δεν το είδαμε μετά στο ΦΕΚ, αφού το ψηφιστέν πάει στο ΦΕΚ. Είχε χαθεί η Είχε χαθεί. είχε συγκεκριμένη, έτσι, το συγκεκριμένο εδάφιο που λέει και ο Κυριλίας ο Αργυρός. Έτσι, λοιπόν, είναι και αυτά τα πράγματα που αντιμετωπίζουμε, έτσι. Ναι, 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 είναι πολλά τα θέματα. Τώρα, κύριε Απόστολε, θέλω λίγο να μας πείτε, με ενδιαφέρει πολύ η προσέγγιση σας, γιατί τώρα τελευταία έτσι γίνονται κουβέντες στο διαδίκτυο για τη σχέση και τη συνεργασία που υπάρχει μεταξύ του κλάδου του δικού μας με τις εταιρείες της μηχανογράφησης, οι οποίες είναι βέβαια ένα ζωτικός παράγοντας για την εύρυθμη λειτουργία των γραφείων. Έτσι, γιατί χωρίς πλέον τα προγράμματα πληροφορικής, κανένας λογιστής, καμία λογιστική εταιρεία, κανένα γραφείο δεν μπορεί να σταθεί και να τα κάνει με το χέρι ή οτιδήποτε όπως ήταν σε παλιότερες εποχές. Να σου Ε, φέρω χειρόγραφα, τάσκουν, κάτι ε, δικηγόρους, κάτι εσείς τα γιατρούς. ξέρετε, εγώ τα έχω προλάβει λίγο, έτσι Τώρα, 3-4 δηλαδή τώρα χρονάκια. αναγκάζονται και τα αλλάζουν αυτά και πάνε Τώρα. σε λογιστή, διότι θεωρούσαν ότι είναι έξυπνοι και τα κρατάγανε τα έσοδα από εδώ, τα έξοδα από εκεί, Ναι, αλλά τώρα ναι. δεν μπορούν να τα διασταυρώσουν με τα My Data. Τώρα δεν Λοιπόν, γίνεται. Τώρα δεν γίνεται. λοιπόν, κοίταξε να δεις. Ποια πιστεύετε Είναι, ότι είναι η συνεργασία, υπάρχει σωστή συνεργασία ή μεταξύ των δύο αυτών συμβαλωμένων μερών? Πιστεύετε ότι υπάρχει κάποιο τύπου καχυποψία? Γιατί πολλοί λένε κάποιοι συνάδελφοι ότι τώρα, ας πούμε, για παράδειγμα, ίσως οι εταιρείε πληροφορικής θα μας πάρουν τη δουλειά και τέτοιες ατάκες τις γνωρίζετε. Και πώς το βλέπετε αυτό το θέμα? είναι μια σχέση αγάπης και μίσους. Αγάπης γιατί Σωστό. διευκολύνει τη δουλειά, μίσους γιατί μας αλλάζει τη βολή μας. Μας αλλάζει αυτά που ξέραμε μέχρι τώρα και με αυτά που δουλεύαμε μέχρι τώρα. Γι' αυτό λέω είναι μια σχέση αγάπης και μίσους. Οι εταιρείες, οι λογιστές κάνουν τη δουλειά τους, οι εταιρείες πληροφορικής κάνουν τη δουλειά τους και εκείνο που θα πρέπει να γίνει για μένα, ναι, να γίνεται, είναι η συνεργασία. Ναι. Εγώ βρίσκομαι στον κλάδο της πληροφορικής από το 1999, από την Ηπειρωτική. Ναι. Έπιασα πρώτη φορά σε εταιρεία πληροφορικής 1η Ιουλίου του 1999. Είδα όλη την εξέλιξη, όλη αυτή, Έχετε είδα μεγάλη εμπειρία. τις διευκολύνσεις που υπάρχουν στη Μμμ. δουλειά μας. Βέβαια, εγώ ήμουν πάντοτε σε χώρο, στο λογιστικό χώρο των εταιριών αυτών, έτσι, Ναι. δεν ήμουν στην παραγωγή. Ναι. Σήμερα, λοιπόν, υπάρχουν πολλά πράγματα που έχουν εντελώς αλλάξει τη λογική. Για μένα, ναι, υπάρχει ένα λάθος. Υπάρχει λάθος ότι θα έπρεπε τα My Data να στηριχτούν στους νόμους που υπάρχουν. Και όχι Ναι. επειδή έχουμε το μαχαίρι και το πεπόνι, κάνουμε αυτό που θέλουμε εμείς και από εκεί και πέρα προχωράμε και αλλάζουμε το οτιδήποτε. Εκεί θα έπρεπε να έχει προσεχθεί. Γιατί υπάρχουν και νόμοι οι οποίοι είναι ευρωπαϊκοί και θα έπρεπε, ο ΦΠΑ για παράδειγμα, Μμμ. ο ΦΠΑ, έτσι βλέπετε ότι έχουμε προβλήματα στα My Data με το ΦΠΑ. Γιατί δεν μπορεί πάντοτε να βγαίνει μηχανογραφικός κανόνας και το ακούω σε επιτροπές που συμμετέχω, σε αυτά που θέλουμε, διότι εμποδίζει το ΦΠΑ. Και πρέπει να λυθούν προβλήματα του ΦΠΑ. Από την άλλη μεριά, όλοι οι συνάδελφοι θα πρέπει να ξέρουν ότι θα πρέπει οι εταιρείες πληροφορικής Μμμ. να βγάζουν προς τα έξω ένα πρόγραμμα το οποίο θα συνάδει με τον νόμο. Ναι. Παλιότερα που είχαμε τον κώδικα βιβλίων και στοιχείων, όποιος άνοιγε το πρόγραμμα έγραφε σύμφωνα με το προεδρικό διάταγμα κτλ. Γιατί Μάλιστα. ήταν υποχρεωτικό να προσαρμόζεται και εκεί.
Το ίδιο συμβαίνει και τώρα. Όχι ότι δεν υπάρχουν πράγματα και λανθασμένοι χειρισμοί πάνω στο ζήτημα αυτό. Είναι Δηλαδή ανθρώπινο, άλλωστε. από τη στιγμή που θα είναι υποχρεωτικό να στέλνεις το δελτίο αποστολής, δεν μπορείς να χρεώνεις για να του βάλεις το άλλον το δελτίο αποστολής. Από τη στιγμή που είναι το QR code, υπάρχουν εταιρείες οι οποίες χρεώνουν για να βγάλουν το QR code. Δεν είναι όμως σωστό αυτό το πράγμα. Δεν μπορείς να επιβαρύνεις τις επιχειρήσεις. Απ' την άλλη μεριά θα πρέπει οι λογιστές με τις εταιρείες πληροφορικής να έχουν άμεση συνεργασία. Τι λέμε, και το λέγαμε από την αρχή, και εσύ τουλάχιστον το έχεις ακούσει και σε σεμινάρια που μιλάμε, υπάρχουν κάποια πράγματα που δεν είναι δουλειά του λογιστή. Δηλαδή Έτσι. το πώς θα γίνει ο προγραμματισμός για να ανέβουν στο My Data πρέπει να είναι δουλειά του προγραμματιστή και όχι του λογιστή. Όμως, εάν ο λογιστής δεν του πει τι είναι αυτή η δαπάνη, πώς ο άλλος θα προγραμματίσει? Δεν είναι υποχρεωμένο να ξέρει το λογιστικό σχέδιο, είτε το παλιό είτε το καινούριο, ο προγραμματιστής. Σίγουρα ένας ιδανικός συνδυασμός είναι οι μηχανογράφοι που έχουν γνώση δηλαδή πληροφορικής και είναι παράλληλα και λογιστές. Αυτοί είναι και περιζήτητοι από ό,τι ξέρω. Έτσι. Έχω και εγώ κάποιους φίλους που ανήκουν σε αυτό το κλαμπ, αλλά Όταν φτιάχνεις, και ειδικά όταν φτιάχνεις λογιστικό είναι πρόγραμμα. περιζήτητοι, είναι και μετρημένοι στα δάχτυλα του χεριού, έτσι. Όταν φτιάχνεις λογιστικό πρόγραμμα, αυτός είναι ο ιδανικός συνδυασμός. Γιατί ο άλλος του λες κάτι και καταλαβαίνει. Και Μιας που αυτό είναι το πήγαμε σημαντικότερο. Μιας που Α, πήγαμε, κύριε Απόστολε, στο θέμα των My Data, που ήταν και το επόμενο ερώτημα, με προλάβατε να πούμε λίγο έτσι δύο πράγματα. Πώς βλέπετε τώρα εσείς το πλαίσιο αυτή τη στιγμή, πώς έχει η κατάσταση, ε, αν ακούει η διοίκηση τα αιτήματα του κλάδου πάνω στο ζήτημα αυτό, που είναι πολύ υποχρεωτικά τα κομβικό, και πώς βλέπετε να εξελίσσονται τα πράγματα στο μέλλον, γιατί πάμε και προς την ηλεκτρονική τιμολόγηση, θα μπουν περιορισμοί εκεί στους τζίρους, τι ακριβώς με την ειδική φόρμα, τι γίνεται, να μας πείτε δύο πράγματα λίγο με τα My Data. Λοιπόν, ξέρουμε ότι στέλνουμε ηλεκτρονικά ή με την ειδική φόρμα καταχώρηση. Όσο παλεύουμε να κατέβει το όριο της υποχρέωσης να υπογράφουμε εμείς δηλώσεις και ισολογισμούς κτλ., Ναι, τόσο, καλά, ισολογισμούς έτσι κι αλλιώς στις εταιρείες πρέπει να είναι από το πρώτο ευρώ, οπότε δεν το συζητάμε. ναι, Έτσι. Τόσο θα κατεβαίνει και το όριο της ειδικής φόρμας καταχώρησης. σωστό. Αυτά είναι συνδυασμένα γιατί είναι με το άρθρο 38 βγαίνει το ποιο είναι το ποσοστό της ειδικής Μμμ. φόρμας καταχώρησης. Να πούμε ότι όσο υπάρχει και δεν έχουν μπει ακόμα πρόστιμα, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και το λογιστικό μας πρόγραμμα, όπως λέει η απάντηση 98. Εκεί που έχει αλλάξει μόνο είναι Μμμ. εκεί που λέει μέχρι την 20η μέρα του επόμενου μήνα, που έχει γίνει μέχρι την επόμενη μέρα με την Ναι, 1170 του 2023. σωστά. Από εκεί και πέρα αυτό το πράγμα κάποτε θα δουλέψει. Σήμερα, έτσι, υπάρχει θέμα να λυθούν προβλήματα που υπάρχουν μηχανογραφικά. Και σας είπα ότι το βασικότερο πρόβλημα είναι σε σχέση με το ΦΠΑ. Μμμ. Υπάρχει όμως και θέμα να λύσουμε και εμείς ζητήματα. Δηλαδή δεν μπορείς να λες ΦΠΑ, καθαρή αξία 100, ΦΠΑ 24%, 24, έτσι, λόγος απαλλαγής ΦΠΑ, άρθρο 39. Μμμ. Λοιπόν, με ΦΠΑ. Αυτό είναι διπλό πρόβλημα. Ποιο είναι το διπλό πρόβλημα? Το ένα πρόβλημα είναι εμείς που κάνουμε λάθος ή ο Ναι, προγραμματιστής που δεν το έστησε σωστά για να εκδίδεται σωστά. Το δεύτερο πρόβλημα, κάτι που προσπαθεί να λυθεί αυτό τον καιρό, έτσι, είναι ότι γιατί το δέχτηκες? Αφού βλέπεις ΦΠΑ, τι μου δέχεσαι απαλλαγή ΦΠΑ? ναι, έχει μια Άρα λοιπόν, δικλίδα, ασφαλείας εκεί πέρα. ακριβώς, ακριβώς. Ναι, Από την άλλη μεριά καταλαβαίνουμε ότι με τα χειρόγραφα μπορούμε να λύσουμε ζητήματα. Με τα μηχανογραφικά δεν μπορούμε να μιλήσουμε, γιατί δεν έχουμε κανέναν να μιλήσουμε. Εγώ όσο και να με βαράνε, γιατί τότε έφαγα πάρα πολύ ξύλο, ήμουνα υπέρ των τρίμηνων ΜΙΦ. ναι. Και μάλιστα το 2006
είχαμε προτείνει, πράγμα που το πήρε ο συγχωρεμένος ο Δημήτρης ο Πλεζάκος και το πήγε Ρουμανία, Βουλγαρία και το εφάρμοσε σε διαφορετική μορφή, γιατί είναι ο άνθρωπος ο οποίος έστησε το ΦΠΑ σε αυτές τις δύο χώρες, ειδικά στη Ναι. Ρουμανία. Όπως ανεβάζαμε την περιοδική δήλωση του ΦΠΑ, να ανεβαίνουν από πίσω και τα στοιχεία, σαν μυφ, Μμμ. που φτιάχνουν τη δήλωση. Άρα το Υπουργείο θα είχε άμεσα, Ικανά προς διασταύρωση κάποιων για να γίνουν κάποιες ακριβώς, ελεγκτικές, ας δεν θα πούμε. μπορούσε ο άλλος να βάλει 100.000 επιπλέον δαπάνες τη στιγμή που δεν θα ήταν στηριζόταν σε τιμολόγια. Και Το αποδείξει. ματσάρισμα που λέμε, να υπήρχε το Ακριβώς, ματσάρισμα πάνω στο ακριβώς. ΦΠΑ. Ναι. Άρα λοιπόν, έτσι, αυτή τη στιγμή προχωράμε σε κάτι τέτοιο. Και έχουμε δει ότι πολλές φορές έχουμε βρει τιμολόγια που δεν μας τα έχουν φέρει τα αφεντικά, οι πελάτες. Το θέμα της όλης υπόθεσης είναι ότι και εμείς πρέπει να προσαρμοστούμε. Έχω πάρα πολλά τηλέφωνα που μου λένε βρήκα 5 τιμολόγια να κάνω τροποποιητική. Ναι, θα κάνεις τροποποιητική. Να. Πήγαμε σε εταιρεία, έτσι, εγώ πήγα συμβουλευτικά, ας πούμε, για να στήσουμε τα My Data και τις πωλήσεις και τα λοιπά και βρήκαμε 27.000 διαφορά στο ΦΠΑ που δεν έπρεπε να την πληρώσει η εταιρεία. Γιατί δεν υπήρχε κανένας έλεγχος στο My Data. Ή, γιατί δεν είναι μόνο αυτό, Μμμ. έτσι, μου έχει τύχει προσωπικά σε μια εταιρεία όπου έστειλα εγώ το Γενάρη, έστειλα το Φλεβάρι και το Μάρτι πήγε και ανέβασε όλο το τρίμηνο μια εταιρεία, ένας από τους μεγαλύτερους προμηθευτές μου και διαπίστωσα ότι το Γενάρη δεν είχα δύο τιμολόγια που τα είχε ανεβάσει επάνω και ήταν και 5.500 τα δύο Να. τιμολόγια. Άρα λοιπόν πρέπει να αλλάξει και η νοοτροπία πάνω σε αυτά τα ζητήματα. Τώρα, βιάζονται για ορισμένα πράγματα. Εγώ το έχω πει και τους το έχω πει και μέσα στο Υπουργείο. Ό,τι πρόγραμμα υπάρχει και κυνηγάει τη φοροδιαφυγή για μας τους λογιστές, γιατί εμάς καλύπτει. Διότι το ξέπλυμα μαύρου χρήματος, έχω πάει μάρτυρα σε δίκες συναδέλφων για πλαστά εικονικά και για ξέπλυμα μαύρου χρήματος, που οι άνθρωποι είναι εξωτερικοί. Τι δουλειά είχαν να τους τραβάνει η δικαιοσύνη. Έτσι. Εντάξει, λοιπόν, τώρα όμως μπορούμε να δούμε όλα αυτά τα στοιχεία και αν βάλουν μέσα και δικλείδες τις εταιρείες οι οποίες εκδίδουν πλαστά και εικονικά και τις έχουν πιάσει, μπορούμε ακόμα καλύτερα να κάνουμε τη δουλειά μας και να είναι σωστά και να μην τρέχουμε. Το θέμα της όλης υπόθεσης είναι ότι δεν θα πρέπει να τρέχει και το Υπουργείο. Πρέπει να φτιάξουμε το πρόγραμμα και μετά να αρχίσουμε να βάλουμε και τα πρόστιμα, να βάλουμε και το κλείδωμα του ΦΠΑ κτλ. Νομίζω ότι... Αν δεν προχωρήσει όλο αυτό, Ναι. εντάξει, αυτό εγώ το λέω... Εμέσως το αναγνωρίζουν, γιατί δεν υπάρχει ποινολόγιο που ορθώς δεν υπάρχει, εφόσον δεν λειτουργεί σωστά ακόμα η πλατφόρμα. Έτσι. Δηλαδή, και κλείδωμα. Πώς θα γίνει κλείδωμα όταν δεν λειτουργούν όλα όπως πρέπει να λειτουργούν? Δεν μπορεί να υπάρξει κλείδωμα. Έτσι δεν είναι, Ξέρεις κύριε τι θα Απόστολε? βοηθήσει το κλείδωμα παρόλο που είναι. Θα μας αυξήσει δουλειά. Επίσης, Ναι. εκείνο που με εκνευρίζει αφάνταστα είναι ότι βγαίνουν τα στελέχη του Υπουργείου και λένε ναι, αυτό δεν μπορεί να ανέβει, θα πάτε και θα κάνετε μία εγγραφή με την ομάδα 17. Ναι. Εγγραφές τακτοποίηση. Και βέβαια, εγώ κορυδεύω και λέω ναι, για την απλοποίηση της δουλειάς του λογιστή. Λοιπόν, Χάρη να απλοποιήσεις. όταν εγώ θα πρέπει να μαζεύω πάσα νόσων και πάσα να μην συνεχίσω να το πω. Και πού να τα Έτσι, θυμάσαι κιόλας σε τόσες περιπτώσεις? Πού να θυμάσαι που πρέπει να κάνεις δεν είναι το τακτοποίηση? θέμα. Πρόσεξε, είμαστε εξωτερικοί συνεργάτες. Ναι, δεν είμαστε σε ένα Δεν λογιστήριο είσαι μιας... μέσα στην εταιρεία να σου έρθει την άλλη μέρα το τιμολόγιο ή η απόδειξη λιανικής και να διαπιστώσεις ότι αντί για 50.000 που κάνει για 50 ευρώ έχει κόψει άλλους 5.000 για να μπορέσει μέχρι την επόμενη μέρα να κόψει 11.4 πιστωτικό λιανικής για να διορθώσει το σφάλμα. Ναι. Γιατί αν το 11.4 πας και το βγάλεις κάποτε, έτσι, μπορεί να μην στο αναγνωρίσει. Σωστά. Σωστά. Από την άλλη μεριά, έτσι, δεν μπορεί να μου βάλεις ποινή ότι δεν σου αναγνωρίζω τη δαπάνη.
Τη Τώρα στιγμή που εγώ είμαι με βάση το άρθρο 22 σωστός. έχει γίνει πολλή Είναι κουβέντα ποινή πάνω σε όμως. αυτό. Πρόσεξε, δεν είναι, επειδή είναι ειδικό νόμος, ειδική διάταξη, κατ' ισχύ Ναι, του κώδικα φορολογίας εισοδήματος. ναι, Και αν θα δεις, δεν υπάρχουν ποινές για, για τις δαπάνες. ναι. Υπάρχουν ποινές για τη μισθοδοσία κτλ. Η ποινή Μμμ. σου λοιπόν είναι ότι δεν σου αναγνωριστεί η δαπάνη. Απ' τη μια μεριά Το βρήκα έχουν τον τρόπο δίκιο βέβαια, γιατί βρέθηκε. υπήρχαν πολλοί συνάδελφοι με την πίεση των εργοδοτών, των πελατών τους που λέγανε βάλε 10.000 ρε παιδί μου επί 24% Ναι, ή ναι. στείλε μια μηδενική. Πόσες φορές το έχουμε ακούσει? Εγώ τουλάχιστον αυτά τα χρόνια τους λέω εγώ μηδενική θες, πάρ' τα χαρτιά σου και φύγε. Ναι. Εγώ μηδενικές δεν στέλνω. Θα μου Είναι, πεις είσαι καζός, συμβαίνουν είσαι και καζός. αυτά και η διοίκηση τα γνωρίζει έτσι και είναι δεδομένο αυτό, ναι. Το περίπου 9% ανεβαίνανε μηδενικές. Κάποιες από αυτές ήταν μηδενικές όντως γιατί δεν υπήρχε δραστηριότητα. Αλλά Κύριε, κάποιες ήταν μηδενικές και φαινόταν στο τέλος γιατί σιγά σιγά πήγαινε και έκανε μια τροποποιητική βάλε λεφτά. Δεύτερη τροποποιητική, στέλνανε για να μην είναι το πρόστιμο και μετά βάζανε μόνο το 0,73. Αυτά προσπαθεί να πιάσει μέσα το Υπουργείο. Αλλά είπαμε και πάλι ότι χρειάζεται χρόνος και σε εμά για την προσαρμογή και στο Υπουργείο για την προσαρμογή και για να ετοιμαστεί. Δεν μπορούν να γίνονται όλα βιαστικά. βέβαια, εδώ ακόμα δεν έχουν φτιαχτεί οι εκτυπώσεις ας πούμε του συνοπτικού βιβλίου να βγαίνει σωστά και του αναλυτικού. Αυτά, η Ε, λεγόμενη λογιστικοποίηση ακόμα δεν έχει συμβεί τέτοιο. Επίτρεψέ μου και ως που τα διδάσκω αυτά, έτσι, να πω ότι μη στηρίζεσαι στο συνοπτικό βιβλίο. Το Ναι, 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 συνοπτικό έχετε βιβλίο δίκιο. είναι ένας κουβάς σήμερα. Δεν βγάζει άκρη κατά Έτσι. τη λαϊκιστή. Δεν βγάζει Ε, άκρη. Το ό- έχει πει και η ΑΔΕ όταν βέβαια αυτό. ναι, όταν Τάσο μου το 5-2 που είναι πιστωτικό, το βλέπω εγώ θετικό επάνω. Έτσι. Η ΑΔΕ το βλέπει, στο αναλυτικό βιβλίο θα το δει μείον. Αλλά εμένα τώρα στο συνοπτικό βιβλίο, όταν το 1,95 που δεν παίζει ρόλο ή το 2,95 που δεν παίζει ρόλο στο γενικότερο αποτέλεσμα, Ναι, το βλέπεις επάνω, πώς θα κάνει συμφωνία. ναι. Πάντως να ξέρουν και οι συνάδελφοι ότι έχουμε ζητήσει και θα γίνει αυτό μέσα στο 24, Ναι. θα κατεβαίνουν λίστες που θα λέει αυτό έχει το My Data, αυτό έχεις δηλώσει εσύ, για να δουν και να γίνει η σύγκριση τι έχει το ένα με το άλλο. Μόνο τα λογιστικά όμως, μόνο όσα είναι στο ε3, όχι το 1,95 κτλ. Ό,τι διαμορφώνει το λογιστικό και φορολογικό αποτέλεσμα, λοιπόν, έτσι, ναι. Επίσης θα πρέπει να γίνονται, να προχωρήσουμε και το έχουν υποσχεθεί αυτό. Βέβαια τώρα τρέχουν με το δελτίο αποστολής και τη διασύνδεση των POS. Να γίνει ξανά οι ερωτήσεις που υπάρχουν, να γίνει ένα ξεσκαρτάρισμα, γιατί αυτά μιλάνε για το 21, το 20, το 21 και το 22 και έχουν αλλάξει. Για παράδειγμα, αν θα μπει κανείς το πώς στέλνονται τα μη κερδοσκοπικά, έχει ακόμα στις απαντήσεις ΑΔΕ μέσα στο επίσημο έγγραφο Τα παλιά ότι, δεδομένα. ναι, ότι και οι αστικές μη κερδοσκοπικές εταιρείες δεν χρειάζεται να στείλουν. Κάτι που έχει αλλάξει από το 2022 που πρέπει, επειδή κάνουν ε3 κανονικά, πρέπει να στέλνουν κανονικά τα στοιχεία του. Άρα λοιπόν πρέπει να λύσουμε αυτά τα ζητήματα για να μπούμε. Θα λυθούν κάποτε, ναι, θα λυθούν. Αλλά το θέμα είναι ότι δεν θα πρέπει να βιάζονται και οι δύο πλευρές. Σωστά, σωστά. Κύριε, να ρωτήσω ένα τελευταίο πάνω στο θέμα για να κλείσουμε αυτό με τα My Data, γιατί μπορούμε να μιλάμε για ώρες. Όταν στήθηκε το όλο project, το έχουμε πει και σε εκδηλώσεις της ΠΑΕΛΟ αυτό που θα ρωτήσω, θέλω την άποψή σας. Πιστεύετε ε, ότι επικοινωνήθηκε προς τη διοίκηση και στις εταιρείες πληροφορικής που συμμετείχαν το πώς θα πρέπει να είναι ας πούμε στημένο με βάση τη λογική, τη λογιστική του λογιστή. Δηλαδή επικοινώνησε κανένας στους αρμόδιους, στους ηθήνοντες το πώς θα γίνεται η σύνδεση με τους λογαριασμούς, το αν θα μπορούσε να μπει μέσα στο παιχνίδι και το γενικό λογιστικό σχέδιο μετά με τους χαρακτηρισμούς.
Δηλαδή να είναι κάτι πιο κοντά με τη λογική τη δική μας, ή αφέθηκε, ας πούμε έτσι, πώς να το πω, στον αέρα και ήρθαν και οι εταιρείες που έχουν τη δική τους λογική, εταιρείες πληροφορικής. Δεν έχουν την λογική του λογιστή, σκέφτονται με άλλες παραμέτρους και έγινε όλο αυτό το συνονθήλευμα των My Data που ξέρουμε αυτή τη στιγμή. Και που, δηλαδή αυτό είναι μια απορία που και εγώ που το συζητάω με συναδέλφους, όλοι αυτό το θέμα έχουμε και μας απασχολεί. Τι ακριβώς δηλαδή έγινε τότε, όταν Όχι. πρωτογεννήθηκε, τι πιστεύετε εσείς? Εγώ πιστεύω ότι για αλλού ξεκίνησε για αλλού και αλλού η ζωή μας πάει. Ναι. Ξεκινήσαμε για να κάνουμε ένα πρόγραμμα σύγκρισης στοιχείων μεταξύ εκδότη και λήπτη Μμμ. και σήμερα έχουμε φτιάξει ένα θωρηκτό ή ένα αεροπλανοφόρο που προσπαθούμε να λύσουμε ζητήματα μέσα από αυτό. Καλό ή κακό θα δείξει το μέλλον. Θα δείξει. Έτσι. Ε, δηλαδή αν θα το πετύχει το ρόλο του κτλ. Βέβαια εγώ λέω και μια κακία. Έτσι, και τη λέω και ανοιχτά και γι' αυτό και το δημοσιοποιώ. Λέω ότι τα My Data αυτή τη στιγμή αφορούν τις εταιρείες που εκδίδουν. Μπορεί να κάνουν εις φοροδιαφυγή ή φοροδιαφυγή με τα τιμολόγια, δηλαδή υποτιμολογήσεις κτλ. Μμμ. Και αφορούν αυτά. Αφορούν βέβαια και τις εταιρείες, γιατί ξέρουμε πάρα πολύ καλά αν πάμε να πάρουμε σουβλάκια το καλοκαίρι ή να φάμε σε μια ταβέρνα, κόβουμε κανονικά το πώς και δεν κόβουμε ποτέ απόδειξη. Είναι και χαζή στη φοροδιαφυγή, έτσι. Δηλαδή αυτό που μπορεί να σε ελέγξει, έτσι δεν το κόβεις απόδειξη. Ή ξέρω εγώ, μου έχει τύχει, γιατί ασχολιόμαστε και με το φορολογικό έλεγχο, ας πούμε, περίπτωση όπου βγάλανε κάποιες πολλές σουβλατζίδικα και πώς το λένε και πιτσαρίες σε έλεγχο, γιατί κάθε μήνα κόβανε πολύ λιγότερα από αυτά που λέγανε της εταιρείας, της πλατφόρμας που συνεργάζονται. Δηλαδή η πλατφόρμα έλεγε 15 επί 1,37% που ήταν η προμήθειά της, τόσα λεφτά. Και εκείνοι είχαν κόψει 9.000. Έτσι, 15.000 επί και εκείνοι είχαν κόψει 9.000. Αυτές είναι χαζές. Αυτά είναι, δηλαδή, πώς να το πω ρε παιδί μου. Αυτά θα τα χτυπήσει. Γιατί Ναι. τώρα με τα πώς και όλα αυτά που έχουν γίνει, ξέρω εγώ, μας είπαν το τελευταίο, ας πούμε, που κουβεντιάζαμε, ήταν το εξής. Ήταν μια εταιρεία η οποία εξέδιδε δωροκάρτες. Πήγαινα λοιπόν εγώ, παίρνα μια δωροκάρτα, έτσι την έδινα σε σένα εσύ δεν πήγαινες ποτέ να την πάρεις. Την έβαζες ένα σακάκι και την ξέχναγες. Παίρνα για το εξάμηνο, δεν μπορείς να την εισπράξεις. Αυτό κανονικά πρέπει να γυρίσει έσοδο της εταιρείας. Υπήρχε σε ένα λογαριασμό μεταβατικό, έτσι, χρέο πιστωτικό και Ναι. τελείωνε η υπόθεση. Θα τα πιάσει. Το θέμα για μένα είναι αυτή που δεν κόβει. Είναι η διακίνηση που γίνεται και με το δελτίο αποστολής. Όποιος κόψει δελτίο αποστολής θα πάρει μάρκ, δεν το έχει μαζί του. Όποιος κάνει διακίνηση χωρίς δελτίο αποστολής πρέπει να υπάρχει συνεργείο έξω και να κάνει έλεγχο. Όχι να κάνει έλεγχο στο 0,90 ή στο 1,20 ή στο 1,50 που 1,70 πώς έχει φτάσει η ρόπτα σήμερα. Να κάνει έλεγχο στη διακίνηση. Τη διακίνηση και μάλιστα στη διακίνηση προϊόντων που όλοι το συζητάμε μεταξύ μας ότι γίνεται φοροδιαφυγή. Όλοι το Μμμ. συζητάμε μεταξύ μας τι γίνεται νοθεία. Δεν λέω το όνομά του γιατί έφερε καλούς δικηγόρους. Λοιπόν, αλλά κανείς δεν πάει να τους πλησιάσει. Εντάξει. Λοιπόν, και εκεί πρέπει να το δούμε. Και σε αυτή την πλευρά πρέπει να το δούμε. Και θα μαζέψουμε πολύ περισσότερα χρήματα από ότι να βγάλουμε τον άλλον στη σέντρα επειδή δεν έκοψε μια τυρόπιτα. Είναι αυτό που λέμε αρκετές φορές εδώ και εμείς στην Παελό, ειδικά ο κύριος Μπέλεσης, κάνει τη φοροδιαφυγή να μην συμφέρει. Δηλαδή μπορούμε να βρούμε κάποια πράγματα απλά και να τα εφαρμόσουμε στην πράξη. Εδώ είναι δεδαλώδες το σύστημα χρόνια Τάσο, τώρα. Αυτό δεν αλλάζει. Κανονικά θα άκουμε πρέπει λίγο. να αλλάξει στην Ελλάδα αυτό κάποια στιγμή, κύριε Άκουμε Απόστολε. λίγο. Να τα Από τη απλοποιήσουμε τα στιγμή, πράγματα. από τη στιγμή που το 1/4 αυτού που αγοράζεις ή της υπηρεσίας που προσφέρεται
είναι έμεσος φόρος ΦΠΑ 24%. Εντάξει, αυτό δεν το καταπολεμάς. Θα γίνεται οπωσδήποτε. Δηλαδή δεν είναι το θέμα μόνο να αλλάξει η νοοτροπία ή να πάμε να κάνουμε φορολογική, πώς το λένε, συνείδηση στο φορολογούμενο και δεν συμμαζεύεται, ή όλα αυτά τα πολύ ωραία που ακούω και τα έχουμε προτείνει και εμείς μέσα από το Ινστιτούτο Οικονομικών και Φορολογικών Μελετών, που λέμε για εκπαίδευση στα παιδιά, να πάνε οικονομολόγοι να τους μιλήσουν για το φορολογικό σύστημα, για το τι παίζει ο φόρος κτλ. Εντάξει, γιατί ο φόρος δεν είναι μόνο αυτά που βλέπουμε στο Facebook, που λέει ο άλλος μπαμπά τι είναι ο φόρος και πάει και του τρώει τη μισή σοκολάτα. Εντάξει, λοιπόν, αν τα χρήματα τα οποία εισπράττουμε πάνε σε σωστό διαμοιρασμό, έτσι, είναι για τη σωστή λειτουργία του κράτους. Το κράτος ότι δεν δουλεύει σωστά και ότι έχουμε πρόβλημα στην υγεία, στην παιδεία και δεν συμμαζεύεται, αυτό φταίμε πάλι εμείς. Γιατί δεν βάζουμε τις φωνές. Λοιπόν, αλλά από εκεί και πέρα υπάρχει και η λογική το τι θα πρέπει να γίνει με το φόρο και ό,τι θα πρέπει να υπάρχει. Όμως δεν μπορείς να πας σε ένα ζευγάρι παπούτσια και να σου πει ο άλλος, ξέρεις, θα σου κάνω 20% έκπτωση. Και άμα μου το δώσεις μαύρο. Και λες 20% έκπτωση, γιατί εγώ να μου βάλω 20% στην τσέπη. Γιατί το 24% είπαμε είναι φόρο. Βέβαια, θα πρέπει να αναλογιστεί κανείς ότι αυτός έχει πάρει το δέρμα, έχει πάρει το παπούτσι, έχει πάρει το οτιδήποτε, έχει εκπέσει το ΦΠΑ που το έχει αγοράσει. Αυτός κερδίζει πολύ περισσότερο από το 20% που εσένα σου φαίνεται μεγάλο σαν έκπτωση. Αυτά πρέπει να τους πούμε. Εσείς σας δίνετε η ευκαιρία και όχι μόνο, αλλά ειδικά τώρα μιλάμε μαζί εδώ παρέα σήμερα και ξέρω ότι τα λέτε όπως και εσείς έχετε διαπιστώσει, για παράδειγμα, να πω και κάτι για τη δική μας την ένωση που δεν είναι συνδικαλιστική ένωση, με το ρόλο που έχει, αυτόν τον επιστημονικό ρόλο, όσες φορές μας δίνεται ευκαιρία πιστεύω ότι μεταφέρουμε τα θέματα στους αρμόδιους, τουλάχιστον αυτό μπορεί να αποδειχτεί έμπρακτα. Τώρα κάποιοι διαφωνούν, ίσως έχω κάνει κουβέντα με κάποιους συναδέρφους που μου λένε τα λέτε λίγο έτσι, δεν τα λέτε όπως πρέπει, με φίλους συναδέρφους, έχει τύχει και μιλάμε για τέτοια θέματα. Εντάξει, ο τρόπος είναι ένα άλλο ζήτημα. Δηλαδή, για παράδειγμα, δεν μπορείς να είσαι με έναν άνθρωπο που είναι ένας άνθρωπος της διοίκησης και να τον βρήσεις, να του πεις αυτά που κάνεις, ας πούμε, είναι... Εντάξει, θα πρέπει να μιλήσεις λίγο πιο κόσμια. Μου Νομίζω επιτρέπετε όμως, τώρα παρατήρηση. καταλαβαίνετε τι λέω, ότι Ναι. όσες φορές μας έχει δοθεί ευκαιρία και γραπτός και σε επίσημες εκδηλώσεις, νομίζω ότι μεταφέρουμε τα προβλήματα έτσι και κάποιες θέσεις συγκεκριμένες. Αυτή, δεν ξέρω εσείς τι άποψη έχετε πάνω σε Να σου αυτό. πω κάτι. Να σου πω κάτι. Επάνω στο θέμα αυτό, έτσι. Λοιπόν, οι επιστημονικές ενώσεις είναι πολύ καλές. Εντάξει. Γιατί βοηθάνε και τα λοιπά. Πρώτον, δεν πρέπει να είναι, το λέω σε γενική, μην το πάρω σαν αιχμή για την ΕΠΑΕΛΟ, έτσι. Καθόλου ελεύθερα μιλάμε. Πρώτον, δεν πρέπει να είναι μονόπλευρες, εντάξει. Δηλαδή, να κάνουν κριτική στη διοίκηση οποιοδήποτε και αν είναι επάνω. Και δεύτερον, και τα μέλη των επιστημονικών ομάδων θα πρέπει να συμμετέχουν στο συνδικαλιστικό κίνημα. Η δύναμή μας, η αδυναμία μας σήμερα, είναι ότι καθόμαστε και εσύ εδώ και εγώ εδώ, στο γραφείο είμαι, έτσι. Και τι έγινε? Η αδυναμία μας σήμερα είναι πόσο παίρνεις εσύ, Τάσο μου, 25 €, θα πάρω εγώ 20, σου πάρω τον πελάτη. Δεν παίζουμε μόνοι μας. Υπάρχει αυτή τη στιγμή υποφέρει, κακή, στραβή, με τα προβλήματά της, με το θέμα το αν διοικείται σωστά, αν τους βρίζουμε, αν το οτιδήποτε. Με προλάβατε τώρα να πούμε για την ΠΟΦΕ και για το οικονομικό επιμελητήριο. Κύριε Απόστολε, την Να άποψή σας πούμε τώρα ότι για δεν όλα. έχουμε κάνει συνεννόηση, έτσι. Μα, Λοιπόν, μα και να είναι δεδομένο ότι θα σας ρώταγα για My Data και για κλαδικά ναι. θέματα, δεν υπήρχε περίπτωση. Λοιπόν, ποιος φταίει για όλα αυτά?
που βρίζουμε την ΠΟΦΕ, εμείς Μμμ. φταίμε. Εγώ συμμετέχω. Όταν ήμουνα και μισθωτός και ελεύθερος επαγγελματίας, ήμουνα στην ΠΟΛ, ήμουνα Μμμ. στην Ένωση Επαγγελματιών Λογιστών Αθήνας, που είναι στην Πανελλήνια Ομοσπονδία Λογιστών, και μετά είμαι στην ΕΦΕΑ. Γιατί από εκεί μπορώ να πω κάποια πράγματα και έχω το δικαίωμα να βρίζω τη διοίκηση. Αυτός που είναι απ' έξω και δεν συμμετέχει, για μένα, ναι, δεν έχει το δικαίωμα. Άρα καλές οι επιστημονικές ενώσεις. Μμμ. Όταν κάνουμε μια επιστημονική έρευνα, θα πρέπει να κάνουμε οποιαδήποτε κυβέρνηση και να είναι πάνω. Έτσι, ακόμα και να είναι ο κολλητός μου. Πρέπει να του κάνουμε κριτική. Καλό του κάνουμε, δεν του κάνουμε κακό. Συμφωνώ, συμφωνώ. Εσείς βάζετε Γιατί και ως βάση να εμείς συμμετέχει κάποιος, είπατε και στο και να συνδικαλιστικό συμμετέχει και στο κίνημα, συνεργαστικό. έτσι. Εντάξει, νομίζω ότι τα περισσότερα μέλη των επιστημονικών ενώσεων, εντάξει, όλα σίγουρα όχι, αλλά συμμετέχουν τα Εγώ το περισσότερα. βάζω σε γενικό επίπεδο. Και οι Ναι, ναι, συνάδελφοι, όχι μόνο τα μέλη των τη- επιστημονικών ενώσεων, την έτσι. άποψή σας θέλω εγώ να πούμε, τους Ε, άλλους ε, ανοιχτά μιλάμε. ναι, εάν ε, δυναμώναμε την Ομοσπονδία, μπορούσες, αν ήθελες να αλλάξεις και τη διοίκηση, αν δεν σου έκανε αυτή η διοίκηση που υπάρχει, μπορούσες όμως να δυναμώσεις ενώσεις και να έχεις μεγαλύτερη φωνή. Και αυτό είναι το σημαντικότερο. Δηλαδή, πρέπει να έχεις, σου είπα, και οι επιστημονικές ενώσεις. Τώρα, όσον αφορά το οικονομικό επιμελητήριο, για Άρα, μένα... πριν πάμε, κύριε Απόστολε, συγγνώμη, άρα Ναι, πιστεύετε ότι δεν είναι τόσο δυνατή η Ομοσπονδία όσο θα έπρεπε να είναι. Με βάση τα λεγόμενά σας, δηλαδή αυτό καταλαβαίνω εγώ, ότι θα πρέπει να δυναμώσει μέσω της συμμετοχής, είπατε, των συναδέρφων. Θεωρείτε εγώ ότι είναι είπα το... ότι είναι ανάγκη όλοι να συμμετέχουμε στις συνεργαλιστικά μας όργανα. Μάλιστα, μάλιστα. Έτσι. Τώρα, το τι γίνεται με την Ομοσπονδία, εγώ ξέρω, γιατί είμαι στην ομάδα που ασχολείται με τη φορολογία των φυσικών προσώπων. Μμμ. Έχουμε κάνει προτάσεις, έχουμε δώσει προτάσεις στη διοίκηση και στο Υπουργείο, που λέει το πώς θέλουμε εμείς να είναι οι δηλώσεις. Άρα γίνεται δουλειά. Μμμ. Εντάξει. Το θέμα της όλης υπόθεσης είναι ότι εάν δεν στηρίξουμε και εμείς το θέμα, πρώτον, μπορούμε να κάνουμε κριτική, αλλά άλλο να είσαι από μέσα και να κάνεις κριτική και άλλο να είσαι απ' έξω και να κάνεις Εντάξει, κριτική. θέτεται ένα συγκεκριμένο Εντάξει. ζήτημα κατανοητό. Και δεύτερον, άλλο να είναι μια ομοσπονδία που θα έχει 15.000 μέλη και άλλο 5.500 μέλη, πόσα είναι σήμερα πανελλαδικά της ομοσπονδίας. Αυτό είναι πολύ σοβαρό ζήτημα που θέτεται, βέβαια, Εντάξει, βέβαια. γιατί αλλιώς σε βλέπει με 15.000 μέλη, εντάξει, και αλλιώς σε βλέπει, ξέρω εγώ, 12,5 με 15.000 Θεωρητικά θα μπορούσε να ήταν και περισσότερα, ναι. Ναι. Τώρα, όσον αφορά το οικονομικό επιμελητήριο, εγώ Μάλιστα. συμμετέχω σε όλη αυτή τη διαδικασία από τότε που ήταν ΕΣΔΟΕ, Σύλλογος Δημιουργίας Οικονομικού Επιμελητηρίου. Ήμουνα εκπρόσωπος της διοίκησης της βιομηχανικής στις συζητήσεις που γίνανε και τα λοιπά. Σήμερα δεν παίζει το ρόλο που θα έπρεπε να παίξει. Έχουν δει πολλά τα Δηλαδή, μάτια σας. είχαμε πει και είχαμε συζητήσει ότι, ξέρω εγώ, θα γίνουν βιβλιοθήκες, θα γίνουν, όσο ανέβαινε η τεχνολογία, δηλαδή υπήρχε και διαφορετικά. Αυτή τη στιγμή δεν βλέπω κάτι, δεν παίζει κάποιο ρόλο. Εντάξει, αυτό που λέει σύμβουλος του κράτους, δεν το βλέπω, εγώ δεν το έχω δει σύμβουλο του κράτους. Εγώ έχω δει ότι είναι πάτημα σε κάποιους ανθρώπους να πάνε για βουλευτές, να πάνε για γενικοί γραμματείς, να πάνε για πρόεδροι νοσοκομείων κτλ. Δεν είναι αυτός ο ρόλος που πρέπει να παίξει. Πρώτα και κύρια, είναι αυτό που είπα και στην αρχή. Δεν μπορεί ο κύριος χρηματοδότης σου και οι άνθρωποι οι οποίοι είναι στο κλάδο να είναι οι συνάδελφοι των ΤΕΙ και να μην τους γράφει. Και να πας να γράφεις κάποιον ο οποίος έκανε τριετία και πήρε από ένα κολέγιο ένα πτυχίο. Αυτό είναι μεγάλο θέμα. Τώρα βέβαια
πιστεύετε ότι δεν έχει παίξει ρόλο σε αποφάσεις, ας πούμε για παράδειγμα, που αφορούν τους λογιστές φοροτεχνικούς, το οικονομικό επιμελητήριο δεν είχε Ποια είναι η καμία, ας αντίδραση, πούμε, κύριε Τάσο, συμβολή? ποια είναι η αντίδραση στο καινούργιο νομοσχέδιο? Όχι, Τι βγήκε, τι βγήκε να κάνει αντίδραση, επειδή δεν το μπήκε δύο θέτω από φορές. την άψη της αντίδρασης, αλλά Έτσι. δηλαδή συντελεί Όχι, προτάσεις, κάπου. προτάσεις θέλω εγώ. Εγώ θέλω προτάσεις. Τι πρόταση έκανε? Μπήκανε απλοί συνάδελφοι και κάνανε προτάσεις στη δημόσια διαβούλευση Σήμερα και δεν εσείς μπήκε είστε τίποτα. πρωταγωνιστής, θέλουμε την άποψή σας κύριε Απόστολε, ανοιχτά έτσι όπως τα λέμε πάντα, να μας πείτε. Δεν έχω να κρύψω κάτι. Ναι. Εντάξει. Και Αν για να κάνω το συνήγορο του διαβόλου κάποιος θα σας έλεγε ίσως είστε λίγο αφοριστικός, δηλαδή δεν μπορεί το δεν οικονομικό είμαι επιμελητήριο αφοριστικός. να μην έχει συντελέσει πουθενά σε καμία απόφαση υπέρ του λογιστή φοροτεχνικού. Τώρα μπαίνω Δεν λέω λίγο αυτό. στο Δεν ρόλο είπα του. αυτό. Τάσο, δεν είπα αυτό. Είπα ότι δεν παίζει το ρόλο του. Κατά πρώτον είναι, Ναι. πώς το λένε, είμαστε σε ένα επιμελητήριο Μμμ. με τους ελεγκτές μας. Ναι. Τους ορκωτούς και τους εφοριακούς. Μμμ. Πού ακούστηκε ο Λύκος και το Πρόβατο να είναι μαζί? Είναι ένα θέμα αυτό Στη Στάνη. μεγάλο. Δεν Έτσι. υπάρχει λογιστικό επιμελητήριο. Ένα ζήτημα. Θες να σου πω άλλα? Το πρώτο και κύριο για μένα είναι οι συνάδελφοι των ΔΕΗ. Το Ναι. δεύτερο και κύριο είναι τι σημαίνει άδεια λογιστή φοροτεχνικού. Μμμ. Φοροτεχνικός είναι 2.000 στην Ελλάδα, 2.500 στην Ελλάδα. Δεν μπορείς να παίρνεις β' τάξης λογιστή φοροτεχνικού. Τι σημαίνει λογιστή φοροτεχνικός? Δεν είναι σαφώς οριοθετημένο, δηλαδή εννοείται ο ορισμός. Μα η Δηλαδή, φοροτεχνική είναι και οι συνάδελφοι δικηγόροι που ασχολούνται με τη φορολογία να. και δεν ασχολούνται με το ποινικό. Αυτή Αλλά είναι και αυτή η φοροτεχνική. είναι άπειρα τα θέματα που αν κάτσουμε και τα πιάσουμε ένα-ένα. Έχουμε μείνει σε ένα στάνταρ που έγινε με την τελευταία τροποποίηση, το 340 αν δεν κάνω λάθος ποιο ήταν, που Μμμ. έγινε η τροποποίηση εκεί και έχουμε κολλήσει εκεί. Ευτυχώς κάποιος σκέφτηκε και τα λοιπά τους συναδέλφους και πήρανε παράταση μέχρι το 2028 οι συνάδελφοι που είναι πρακτικοί. Εγώ από πρακτικό το έμαθα. Ναι. Εγώ λογιστική έμαθα από έναν άνθρωπο ο οποίος ήταν πρακτικός. Είχε βγάλει τη σχολή Μανολά όπως λεγόταν τότε, Μμμ. έτσι. Ήταν αριστερός, είχε πάει εξορίες φυλακές και μετά έστησε ένα γραφιάκι κάτω από την παλιά έδρα του ΚΕΠΕ και έκανε δηλώσεις και έκανε και έγραφε βεβαιώσεις, έγραφε τέτοια πράγματα. Και Μμμ. αυτός ο άνθρωπος εμένα μου έμαθε λογιστική. Εμένα όταν πήγα σε μια δουλειά, στην πρώτη μου δουλειά, σαν βοηθός λογιστή, μου είπε πάρε ένα βιβλίο, πήγαινε, θα το πω γιατί δεν υπάρχει πια, πήγαινε στον Αλευρά, πάρε ένα βιβλίο ταμείου και ένα βιβλίο διαφόρων πράξεων, τα τιμολόγια που θα σου δίνω θα τα περνάς, θα στα ελέγχω εγώ και μετά θα σου δίνω τα περνάς στο θεωρημένο βιβλίο. Και έτσι έμαθα λογιστική. Έτσι έμαθα να σκέφτομαι λογιστικά, να σκέφτομαι τι είναι χρέωση πίστοση. Γιατί το επαναλαμβάνω και πάλι, στο πανεπιστήμιο εγώ δεν έμαθα. Και ήμουνα και σε σχολή που έκανε λογιστική. Και δεν Ναι. έμαθα τι είναι χρέωση πίστοση. Άρα λοιπόν, κύριε Απόστολε, αν θέλουμε να κάνουμε πριν κάνω την τελευταία ερώτηση, ο επίλογος της σκέψεώς σας για το οικονομικό επιμελητήριο ποιος θα μπορούσε να ήταν, για να το καταλάβω και εγώ να Μήνυμα μην. σε όλους όσοι ασχολούνται. Ότι Το έχει μείνει ξέρετε πίσω όπως. αγαπητοί συνάδελφοι ότι οι μόνοι που έχουν επαγγελματικά δικαιώματα από όλο το κλαδί των ασχολούμενων με τη λογιστική είναι οι συνάδελφοι των ΙΕΚ. Και γιατί έχουν επαγγελματικά δικαιώματα? Γιατί αν δεν έβαζε το κράτος επαγγελματικά δικαιώματα για όλους όσοι σπουδάζανε στα ΙΕΚ, τα δημόσια τότε, δεν μπορούσε να πάρει τη χρηματοδότηση για να ανοίξει τα ΙΕΚ. Ναι. Εμείς τι επαγγελματικά δικαιώματα έχουμε? Εμείς τι επαγγελματικά δικαιώματα έχουμε?
Δεν έχουμε επαγγελματικά δικαιώματα. Τα είπαμε, νομίζω τα είπαμε όλα. Και θέλω να κλείσω, θέλω να κλείσω για να μην σας κουράζω και εσάς, θα μπορούσαμε να μιλάμε ώρες επί ωρών. Μην κουράζουμε τους συναδέλφους. Εμείς Με μία και τους συναδέλφους, αν και νομίζω ότι επειδή είναι απολαυστική κουβέντα, ότι δεν θα δυσανασχετήσει κάποιος. Μια τελευταία ερώτηση, αγαπητέ κύριε Απόστολε. Αν εγώ τώρα είμαι ένας νέος άνθρωπος, εσείς έχετε και πλούσια εμπειρία και οι συμβουλές σας παίζουν πολύ σπουδαίο ρόλο. Θέλει να ανοίξει ένα λογιστικό γραφείο τώρα, αυτή την περίοδο που μιλάμε. Και σας ρώταγε τι ακριβώς πρέπει να προσέξω, τι με συμβουλεύετε, τι εφόδια πρέπει να έχω, τι θα του λέγατε αυτού του νέου ανθρώπου, θα σας ρώτα για αυτό το πράγμα. δύο πράγματα. Ότι με τα λογιστικά προγράμματα και με το ίντερνετ δεν μαθαίνεις, δεν γίνεσαι λογιστής. Ναι, Πρέπει να το σπουδάζεις κάθε μέρα. Πρέπει να παρακολουθείς εξελίξεις, να παρακολουθείς τα σεμινάρια για να μπορέσεις να δεις, διότι τις εξελίξεις δεν τις προλαβαίνουμε εμείς που υποτίθεται ότι τις παρακολουθούμε. δεν είναι τρομερό, είναι Έτσι, τρομερή όχι η ο ροή. συνάδελφος και τα λοιπά. Δεύτερον, μέσα σε αυτό όχι δεύτερον, έτσι, είναι να μην να διαβάζετε. Γιατί να διαβάζετε, δεν τα ξέρει ο διπλανός όλο. Παρακολουθώ τις ομάδες στο Facebook. Το τι λάθος, δηλαδή δίνεται, τι λάθος απαντήσεις δίνονται. Ναι, ναι. Υπάρχουν σωστές απαντήσεις, υπάρχουν συνάδελφοι οι οποίοι είναι καταρτισμένοι, τους ξέρουμε, είναι καταξιωμένοι στον χώρο, οι οποίοι δίνουν σωστές απαντήσεις, αλλά υπάρχουν και συνάδελφοι οι οποίοι δίνουν απαντήσεις οι οποίες Βιαστικά, είναι χωρίς να το ψάξει ο άλλος, ναι, βιαστικές, να το πούμε έτσι, βιαστικές. εντάξει, Ναι, έτσι. Το δεύτερο είναι ότι τα προβλήματα του πελάτη δεν είναι προβλήματά μας. ναι, Όταν θα φεύγουμε από το γραφείο του πελάτη ή όταν θα οτιδήποτε, δεν μας ενδιαφέρει. Εμείς πρέπει να τον εξυπηρετούμε. Μέχρι εκεί. Όχι να του κάνουμε, είπαμε, δεν είμαστε διαπάσαν νόσων και πάσαν να μην συνεχίσουν. Λοιπόν, δεν είμαστε γραμματιακή εντάξει, υποστήριξη του πελάτη, ακριβώς. δεν είμαστε γραμματείς του. Και ξέρεις, Τάσο μου, έτσι, αυτοί οι οποίοι δεν πληρώνουν ή αυτοί που σου βγαίνει η ψυχή για να πάρεις τα λεφτά είναι αυτοί που σε απασχολούν περισσότερο. Σωστό, Καθίστε και κάντε κοστολόγιο στη δουλειά σας και μιλάω για τους παλιούς. Διώξτε κόσμο. πολύ Δεν σωστό. είναι μου χρωστάει 3 χρόνια και να μην χάσω τα λεφτά θα πρέπει να τον κρατάω. Διώξτε τον. Είναι φύρα για το γραφείο. Σου τρώει χρόνο που εσύ δεν το πληρώνεις. Ο χρόνος είναι και χρήμα, έτσι, και γενικότερα, όχι μόνο στη Ακριβώς, δουλειά μας, αλλά ακριβώς. ειδικά στη δουλειά μας. Τώρα, σήμερα χρειάζεται οργάνωση. Ακόμα και με μονομένα γραφεία που υπάρχουν, θα πρέπει να οργανωθούν έτσι ώστε να γίνουν μεγάλες δυνάμεις. Γιατί θα έρθει αύριο το πρωί, ήδη έχουν μπει μέσα, έτσι, οι ελεγκτικές εταιρείες και θα σου πούνε, κάποτε έλεγα, παλιότερα όταν κουβεντιάζαμε, Το μεγάλες δυνάμεις, τώρα μην σας διακόψω, αλλά να μας εξηγήσετε τι εννοείτε έτσι πάνω σε αυτό τώρα, είναι σημαντικό. 4-5 λογιστές μαζί και εξειδίκευση. Και Μάλιστα. γιατί θα πω, γιατί εξειδίκευση, για τον απλούστατο λόγο ότι αν κάποτε στα χρόνια τα δικά μου αυτό που βαριόμαστε στη μισθοδοσία είναι να βγάζουμε τα ένσημα στο τέλος της χρονιάς, στο τέλος του μήνα για να πάνε να τα αγοράσει ο άλλος από την τράπεζα, σήμερα το εργατικό ασφαλιστικό είναι ένας ιδιαίτερος κλάδος, ο Πάρα πολύ και οποίος είναι δύσκολος. ένα δεύτερο λογιστήριο. Και δύσκολος, ναι, ναι. Έτσι. Και εκεί Αγκάθι για τα λογιστικά είναι γραφεία. 1500, δεν είναι παίξε γέλασε. Αν δεν φυλάς για 10 χρόνια, για 5 που γίνεται, τώρα έγινε 5 χρόνια, το αρχείο με τα χτυπήματα στην κάρτα είναι 4.000 για κάθε εργαζόμενο. Δεν είναι να πεις, ξέχασα μια δήλωση, θα πάω δώσω 250 ευρώ
ή ένα εκατοστάρικο ή 500 στα διπλογραφικά και Είναι αστρονομικά τα πρόστιμα. Εντάξει. Εκεί είναι 10.500. Εκεί είναι 4 χιλιάρικα κατά εργαζόμενο. Έχεις 10 εργαζόμενους, την έξι στην επιχείρηση. Άρα λοιπόν πρέπει να γίνει οργάνωση του γραφείου. Να υπάρχει δηλαδή μέσα εξειδικευμένα άτομα. Και ξέρεις, χαίρομαι, βρίσκω στις περιοδίες που κάνουμε με τα σεμινάρια σε όλη την Ελλάδα, βρίσκω πια γραφεία που υπάρχει ο Αποστόλης, ο οποίος διαβάζει, έτσι, και οι υπόλοιποι, οι οποίοι ο ένας έχει να λάβει τη μισθοδοσία και διαβάζει για τη μισθοδοσία, ο άλλος έχει διαβάσει τα φυσικά πρόσωπα και διαβάζει για τα φυσικά πρόσωπα. Γιατί δεν είναι πια τόσο απλά καθόμαστε, συμπληρώνουμε τα νούμερα κάτω. Πρέπει να δεις τι το συμφέρει. Αυτό αν το κάνει θα είναι τεκμήριο. Πώς πρέπει, αν δώσει λεφτά στα παιδιά του, να χρησιμοποιήσει τα 800 χιλιάρικα για να μεταφέρει τα παιδιά. Πώς θα κάνουμε υπολογισμό της αντικειμενικής αξίας για να πούμε τι γίνεται με τη μεταβίβαση μετοχών. Είναι πράγματα τα οποία είναι άπειρα τα θέματα. Πλέον. Εντάξει. Άρα λοιπόν είπαμε, με το ίντερνετ και με τα λογιστικά προγράμματα δεν γίνεσαι λογιστής, θέλει συνεχή ενημέρωση, συνεχόμενο διάβασμα και συνεχόμενα σεμινάρια, και από την άλλη μεριά μην κάνετε τα προβλήματα των πελατών σας προβλήματα δικά σας. Είναι προβλήματα. Πάντως, κύριε Απόστολε, υπάρχουν πολλά γραφεία που είναι με ένα άτομο ή δύο άτομα. Έτσι. Αυτά τα γραφεία, με βάση το σκεπτικό αυτό που αναλύουμε, που το έχουμε θέσει και εμείς και σε άλλες εκπομπές που έχουμε κάνει για το θέμα, θα αντιμετωπίσουν δυσκολία τα επόμενα χρόνια, νομίζω. Τάσο, δεν θα μπορεί να προλάβει ένας άνθρωπος ή δύο άνθρωποι να κάνουν όλα αυτά τα πράγματα που ζητούνται. Πριν μερικά χρόνια τσακώθηκα με συνάδελφο. Ναι. Μας ενδιαφέρει η άποψή σας τώρα, γι' αυτό το ρωτάω. Γιατί τσακώθηκα με συνάδελφο? Γιατί με πήρε, έλεγαν οι δηλώσεις, νομίζω ότι ήταν το 2014 ή το 2015. Όχι, το 2014 ήταν εκείνο το αλαλούμ με τις εβδομάδες. Το 2015 πρέπει να ήταν. Με πήρε λοιπόν, έλεγαν οι δηλώσεις 14 Ιουλίου και με πήρε ο συνάδελφος 15 Ιουλίου και με έβριζε. Γιατί δεν πήρες παράταση? Λέω, συγγνώμη, είμαι το Υπουργείο Οικονομικών να πάρω εγώ παράταση? Εγώ προσπαθώ, κάνω προτάσεις, λέω, ακούω όλη την Ελλάδα και τα μεταφέρω στο Υπουργείο, όσο μπορώ κι εγώ, όσο ακούγεται η φωνή μου. Εγώ όμως, μου λέει, πρέπει τώρα να μου μείνανε 180 δηλώσεις. Του λέω, ρε συνάδελφε, συγγνώμη, πόσες δηλώσεις έκανες πέρυσι και τις πρόλαβες? Μου λέει, έκανα 870 τόσες δηλώσεις. Ωραία. Και φέτος μου λέει, έχω 1200. Μάλιστα. Και πόσο παίρνεις τη δήλωση? Μου λέει, παίρνω τη δήλωση 30 ευρώ. Δηλαδή του λέω, και πώς είσαι στο γραφείο? Λέει, εγώ και γυναίκα. Του λέω, συγγνώμη, έβαλες 9 καινούργια χιλιάρικα στη τσέπη σου και δεν έδωσε ένα χιλιάρικο σε ένα συνάδελφο να καθίσει ένα μήνα να σε βοηθήσει να στείλεις τις δηλώσεις? Συγγνώμη, αλλά πλήρωσαν 1.800 τώρα. Ναι. Πλήρωσε τα πρόστιμα τώρα. Είναι στα πλαίσια της οργάνωσης που λέγατε πριν, που αναφέραμε πριν. Η οργάνωση... Ναι, αλλά δεν μπορούμε να τα βάζουμε όλα στην τσέπη μας. Καλά, αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Εντάξει. Γιατί υπάρχουν πράγματα που τα πετάς από το παράθυρο και σου έρχονται από την πόρτα. Γιατί αν το οργανώσεις μπορεί να πάρεις καινούριους πελάτες και να τους εξυπηρετήσεις καλύτερα. Και όχι να φοβάσαι σε έναν φορολογικό έλεγχο και να χτυπάει το φιλοκάρδι σου, αν θα μπει μέσα τι θα βρει. Άρα, κύριε Απόστολε, να κλείσουμε ως εξής. Τι θα πούμε, αυτό με ρωτάνε πολλοί συνάδελφοι σε όλη την Ελλάδα, γι' αυτό που θα σας ρωτήσω τώρα. Τα λογιστικά γραφεία τα πολύ μικρά, έτσι, που είναι ένας άνθρωπος ή δύο άνθρωποι. Όταν έρθει και ρωτήσει εσάς ένας τέτοιος συνάδελφος που είναι μια μεγάλη πλειοψηφία, θα αντέξουμε? Τι θα γίνει? Δηλαδή, επειδή είμαστε πολύ μικροί, θα κλείσουμε εμείς? Θα πρέπει να πάμε σε ένα άλλο σχήμα? Τι θα τους πούμε σε αυτούς τους ανθρώπους?
το πρώτο πράγμα είναι να καθίσουν και να κάνουν κοστολόγηση της δουλειάς του Ναι. και ξεκαθάρισμα της δουλειάς του. Έχω έναν συνάδελφο ο οποίος έκανε πριν από μερικά χρόνια το εξής που κουβεντιάζαμε. Είπε, εγώ έχω μεγάλες εταιρείες και αγρότες. Έτσι. Τάσο, θες με τη Μαρία να αναλάβεις τους αγρότες, θα είσαστε δίπλα μου, θα είσαστε εδώ στο γραφείο, αλλά θα είναι δικιά σας δουλειά οι αγρότες. Θα με ρωτάτε συμβουλευτικά, αλλά δεν θα ασχολούμαι εγώ με τους αγρότες. Έκανα ένα δεύτερο γραφείο, έδωσε στα παιδιά τους αγρότες και τα παιδιά γίνανε γραφείο και αναβαθμιστήκανε το θέμα και κάτσε εκείνο στις μεγάλες επιχειρήσεις με το υπόλοιπο γραφείο. Win-win. Είναι Ναι, μια ωραία το, λύση. το δίνω σαν παράδειγμα, Ναι, έτσι. ναι. Και το βασικότερο για μένα είναι αυτό. Δεν σε πληρώνει, δεν θα σε πληρώσει ποτέ. Δεν πρόκειται να τα πάρεις ποτέ. Ναι. Και αυτός που σου βγάζει την ψυχή για να του πάρεις κάποια χρήματα, και αυτός φύρα είναι. Άρα κάτσε, κάνε την οργάνωση αυτή. Το δεύτερο, έτσι, είναι αφού κάνεις αυτόν τον απολογισμό, αφού δεις και τα ξέρεις τώρα ποια είναι, και γι' αυτό εγώ διαφωνώ με κάποιους συναδέλφους που βγήκαν για κάνα σεμινάριο και είπανε 2022-2023 μη στείλετε τίποτα, μωρέ, δεν έχει πρόστιμο κτλ. Όχι, θα τα στείλεις για να δεις ποια είναι τα λάθη σου. Αλλά σαφώς αν δεν κάτσεις να Έτσι. ασχοληθείς, Και θα δεις και πόσο χρόνο σου τρώει. ουρανοκατέβατα δεν γίνεται τίποτα. Διότι τώρα μέχρι την 20η μέρα του επόμενου μήνα θα πρέπει να ανεβάσουμε για να βγάλουμε ΦΠΑ. Γιατί αλλιώς θα χαθεί το τιμολόγιο ή η αποδειξούλα της βενζίνης που έχω φύγει εγώ στη δουλειά. Αν δεν την ανεβάσω για να γλιτώσω το ΦΠΑ, το χάσα το ΦΠΑ. Γιατί να το χάσω το ΦΠΑ? Προλαβαίνω όμως αν έχω 200 επιχειρήσεις και είμαι μόνος μου να κάνω όλη αυτή τη δουλειά. Ναι, έτσι είναι. Μόνο για να τους κυνηγήσεις να σου φέρουν χαρτιά. Εντάξει, δηλαδή εγώ σηκώνω το τηλέφωνο και λέω, έτσι, πήγαινε στο ντουλαπάκι στο αυτοκίνητο, βγάλε το κταίο που πέρασες, σκανάρισέ μου το και στείλ' μου. Κλασικό φαινόμενο για τους συναδέλφους. Τώρα μου θυμίζετε πράγματα. Έτσι είναι κύριε Απόστολε. Τι να πω. Μακάρι να εξελιχθούν τα πράγματα ομαλά για ούτως ή άλλως κανένας δεν είναι προφήτης για το μέλλον, αλλά η μαγική λέξη είναι αυτή που είπατε, είναι η λέξη οργάνωση. Ο Χρειάζεται... λογιστής θα είναι πάντοτε ο άνθρωπος ο οποίος θα ελέγχει για να δει αν είναι σωστά αυτά που έχουν ανέβει πάνω. Ναι, Δεν πρόκειται ποτέ να μας πετάξουν από το παιχνίδι. το πιστεύω και Αυτό εγώ να αυτό, το βάλουν ακράδαντα. καλά στο μυαλό της συνάδελφου. Από εκεί και πέρα, εκείνο που χρειάζεται είναι μια καλή συνεργασία όλου του κλάδου και με την εταιρεία της εταιρείας πληροφορικής και να μπορέσουμε να κάνουμε, να δυναμώσουμε για να κάνουμε παρεμβάσεις στο Υπουργείο ακόμα περισσότερες. Εντάξει. Και εκείνο που θα πρέπει να δούμε είναι να βελτιώσουμε τη ζωή μας. Γιατί αυτό που λέμε για την οργάνωση και αυτό που λέμε για την... Εγώ γίναγα στο σπίτι και μου λέει γυναίκα μου, για δεν μιλάς. Και το έγραψε σε ένα άρθρο για να της εξηγήσω γιατί δεν μιλάω. Γιατί αν εγώ έχω τσακωθεί με 2 πελάτες, δεν μου φταίει τίποτα, ούτε η γυναίκα μου, ούτε το παιδί μου να έρθω εδώ να τσακωθώ. Γι' αυτό λέμε τα προβλήματά τους δεν είναι προβλήματά μου. Δεν είναι δικά μας. Πολύ σωστό κύριε Απόστολε, πολύ σωστό. Μιλήσαμε, δεν ξέρω, νομίζω πιάσαμε, εντάξει, λίγο πόση ώρα, αρκετό χρόνο, θα μπορούσαμε να μιλάμε και για άλλο τόσο. Να σας ευχαριστήσω θερμά εκ μέρους και εγώ προσωπικά και εκ μέρους της Πανελλήνιας Ένωσης Λογιστών Οικονομολόγων. Ήταν μεγάλη τιμή και χαρά. Νομίζω ότι οι συνάδελφοι θα θέλουν να ακούσουν τη συνέντευξη αυτή. Ήταν μια συνάντηση διαδικτυακή που μιλήσατε για όλα αυτά τα ζητήματα τα οποία ερωτηθήκατε, τα οποία είναι και καυτά ζητήματα όλα και μας αφορούν όλους. Και η γνώμη σας, εγώ θα το πω και σαν Τάσος Δικέρης, η γνώμη σας μετράει
για τους συναδέρφους. Είναι μια άποψη η οποία μετράει, οπότε Τάσο, θέλαμε να την ακούσουμε. εγώ προσπαθώ να κάνω το καλύτερο. Όπου μπορώ να μιλήσω, όπου μπορώ να παρέμβω, έτσι, έχω πια φτιάξει ένα όνομα που δεν χρειάζεται ούτε να κάνω εντυπωσιασμούς, ούτε τίποτα. Και πραγματικά χαίρομαι ιδιαίτερα που σήμερα και όλα αυτά τα χρόνια κάποιοι άνθρωποι της αντίπερας όχθης, δηλαδή από το Υπουργείο Οικονομικών, Ναι. με ακούνε και ζητάνε τη γνώμη μου. Αυτό είναι ενθαρρυντικό. Πρώτον, και δεύτερον, που η εταιρεία στην οποία εργάζομαι μου δίνει τη δυνατότητα και να κάνω εκπαίδευση και από την άλλη μεριά να γράφω και τα άρθρα μου, να γράφω και όλα αυτά και να είμαι έτσι, σε αυτό που λέει το όνομά μου, μια αποστολή. Έτσι, λοιπόν. Στην πρώτη γραμμή, στο στρατιώτης πρώτης γραμμής. Έτσι. Και βέβαια, όπως λέω, όπως είπα σε μια σύσκεψη διαζώσης μετά από πάρα πολύ καιρό, λέω να βγάλω ότι είχα πάρει ένα χαρτί που έλεγε ότι συντάξιμα είχα 41 χρόνια και 7 μήνες. Και λέω, έχω 41 χρόνια και 7 μήνες, μου το είπανε χτες. Να βγω στη σύνταξη, να ησυχάσω. Και πετάχτηκαν από δύο διαφορετικές μεριές της ίδιας αίθουσας και μου είπανε, σιγά μη βγεις στη σύνταξη εσύ. Λέω, γιατί ρε, με θέτε πεθαμένο. Όχι, λέει. Και στη σύνταξη να βγεις πάλι θα μας παιδεύεις. Κύριε Απόστολε, σας ευχαριστώ θερμά. Εγώ Ήταν ευχαριστώ μεγάλη χαρά. Ευχαριστώ θερμά και όλες και όλους εσάς που μας παρακολουθήσατε. Καλή συνέχεια, καλό βράδυ σε όλους. Καλό βράδυ και καλό κουράγιο σε όλους τους συναδέλφους. Καλή δύναμη, καλή δύναμη.